με αφορμή ένα περιστατικό το οποίο συνέβη το 2016 όταν εγώ εργαζόμουν στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας. Εργάστηκα στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας από το 2015 έως και το 2019. Το 2016 λοιπόν συνέβη το εξής περιστατικό. Μία επιβάτηδα αρνήθηκε να ταξιδέψει με αεροσκάφος της Aegean, ζήτησε να της ακυρώσουν την πτήση για το λόγο ότι το αεροσκάφος που ήρθε από την Αθήνα για να παραλάβει τους επιβάτες που ταξίδευαν, καθώς και τη συγκεκριμένη επιβάτηδα από Κέρκυρα για Αθήνα, ήταν διαφορετικό στο χρώμα, είχε λογότυπο πάνω στην ουρά ψηλά 5 αστέρια και έγραφε αντί για Aegean, όπως περίμενε να δει, έγραφε Star Alliance. Η επιβάτης λοιπόν θέλησε να ακυρώσει την πτήση και ήταν ανένδοτη, δεν άκουγε κανέναν που της εξηγήσαν τι είναι αυτό και τι ακριβώς σημαίνει, και τελικά ακύρωσε την πτήση θεωρώντας ότι η αγαπημένη της αεροπορική εταιρεία με την οποία έκανε κράτηση εισιτηρίου, όπως νόμισε, πωλήθηκε πιθανόν σε ξένη άλλη αεροπορική εταιρεία, άλλαξε χέρια, ποιος ξέρει τι νόμισε και τι θεώρησε, πάντα λόγω άγνοιας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, σε αυτό το βίντεό μου θεωρώ χρήσιμο να παραθέσω κάποια πράγματα ως πληροφορίες για αυτήν την περίφημη Star Alliance. Κωνσταντίνος Γεωργίου, Παρασκευή 28 Αυγούστου 2026. Η επιβάτηση συγκεκριμένη λοιπόν δεν ήθελε με καμία περίπτωση, σε καμία περίπτωση και με κανένα τρόπο να ταξιδέψει από Κέρκυρα για Αθήνα, όπου και ακύρωσε τελικά το εισιτήριό της. Και εκτός από αυτό το περιστατικό, τα επόμενα χρόνια που ήμουν ακόμα στο αεροδρόμιο, έμαθα από άλλους συναδέλφους ότι ξανασυνέβη και με κάποιους άλλους επιβάτες το ίδιο γεγονός, δηλαδή λόγω άγνοιας ακύρωση εισιτηρίου. Κάποιοι βέβαια όταν τους εξήγησαν τι είναι αυτό δεν το ακύρωσαν, κάποιοι άλλοι όμως το ακύρωσαν. Να δούμε λοιπόν ως πληροφορία τι είναι αυτή η περίφημη Star Alliance. Τι είναι αυτό που βλέπουμε σε κάποια αεροσκάφη της αγαπημένης μας αεροπορικής εταιρείας, παράδειγμα της Aegean, αφού μιλάμε για την Ελλάδα, που αντί να έχει το λογότυπο της εταιρείας, δηλαδή να γράφει Aegean, είναι διαφορετικό στο χρώμα, έχει το λογότυπο απάνω με 5 αστέρια ψηλά στην ουρά και γράφει Star Alliance. Βέβαια το όνομα Aegean, αν προσέξει κάποιος, υπάρχει ξεκάθαρα μπροστά. Εκεί που ανεβαίνουμε, κάτω από τον πιλότο, γράφει ξεκάθαρα Aegean, ή πιο δεξιά, ανάλογα το αεροσκάφος, γράφει Aegean ξεκάθαρα, με πιο μικρά όμως γράμματα. Η Star Alliance δεν είναι αεροπορική εταιρεία, αλλά αεροπορική συμμαχία. Ιδρύθηκε το 1997 στην Φραγκφούρτη της Γερμανίας. Είναι λίγο πιο έξω τα γραφεία της, η έδρα της από το αεροδρόμιο της Φραγκφούρτης της Γερμανίας. Και είναι η πρώτη αεροπορική συμμαχία, ξαναλέω συμμαχία και όχι αεροπορική εταιρεία, η πρώτη λοιπόν αεροπορική συμμαχία στον κόσμο. Ιδρύθηκε το 1997 από 5 αεροπορικές εταιρείες, από τις εξής λοιπόν εταιρείες: από την εταιρεία Lufthansa, από την εταιρεία United Airlines, από την εταιρεία Air Canada, από την εταιρεία SAS και από την εταιρεία Thai Airways. Από αυτές τις 5 λοιπόν αεροπορικές
εταιρείες ιδρύθηκε η περίφημη αυτή συμμαχία Star Alliance. Και τι σημαίνει Star Alliance? Σημαίνει συμμαχία των αστέρων, συμμαχία των άστρων. Ενώ ξεκίνησε αυτή η αεροπορική συμμαχία με 5 αεροπορικές εταιρείες, εξού και το λογότυπο, γι' αυτό βλέπουμε πάνω στην ουρά ψηλά 5 αστέρια, και αυτό δεν αλλάζει, παραμένει όπως είναι. Σήμερα, τώρα το 2026, αριθμεί πλέον 26 αεροπορικές εταιρείες, 26 διαφορετικές αεροπορικές εταιρείες που έχουν προσχωρήσει στην συμμαχία τη συγκεκριμένη. Και βέβαια ο αριθμός όλο και αυξάνει, δηλαδή τα επόμενα χρόνια αναμένεται να αυξηθεί. Πώς γίνεται μέλος κάποιος στην αστρική συμμαχία, στη συμμαχία των αστέρων, τη λεγόμενη Star Alliance? Για να γίνει κάποια αεροπορική εταιρεία μέλος στη συγκεκριμένη συμμαχία της Φραγκφούρτης, πρέπει να κάνει αίτηση στη συμμαχία ότι θέλει να ενταχθεί και να αποδείξει, και κατόπιν εξέτασης που κάνει η συμμαχία στη συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία, ότι έχει πολύ καλό ιστορικό πτήσεων, χωρίς αεροπορικά δυστυχήματα, δηλαδή είναι μία ασφαλής αεροπορική εταιρεία. Η συμμαχία, αφού κάνει την αίτηση η αεροπορική συγκεκριμένη εταιρεία, εξετάζει αυτήν την αίτηση, εξετάζει εξονυχιστικά την συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία που έκανε την αίτηση για να δει το ιστορικό της, το παρελθόν πτήσεων της, και όταν αποδειχθεί ότι δεν έχει ιστορικό αεροπορικών δυστυχημάτων και είναι μια ασφαλής αεροπορική εταιρεία, τότε η αίτηση γίνεται δεκτή και με τελετή που γίνεται για αυτό το λόγο στην κάθε αεροπορική εταιρεία που θα προσχωρήσει στην συγκεκριμένη αστρική συμμαχία, τη συμμαχία των αστέρων, στην Star Alliance, γίνεται επίσημη τελετή και προσχωρεί στη συγκεκριμένη συμμαχία. Η αεροπορική εταιρεία η οποία θα αποδείξει ότι δεν έχει αεροπορικά δυστυχήματα, άρα θα προσχωρήσει στην αστρική αυτή συμμαχία, στην Star Alliance, υποχρεούται να βάψει ένα τουλάχιστον αεροσκάφος της, και ένα αρκεί, στα χρώματα της συμμαχίας. Δηλαδή, αντί να έχουμε το συγκεκριμένο, για παράδειγμα η δική μας ελληνική αεροπορική εταιρεία, η Aegean, αντί το συγκεκριμένο αεροπλάνο να έχει όπως τα υπόλοιπα αεροπλάνα το λογότυπο της εταιρείας μόνο, αλλάζει χρώμα, παίρνει το χρώμα, χρωματίζεται στα χρώματα της συμμαχίας, ζωγραφίζεται πάνω το λογότυπο, ο σήμα κατά τεθέν της συμμαχίας με τα 5 αστέρια, δηλαδή τις 5, όπως είπαμε στην αρχή του βίντεο, αεροπορικές εταιρείες, 5 διαφορετικές αεροπορικές εταιρείες από τις οποίες ιδρύθηκε η συγκεκριμένη συμμαχία. Βάφει το αεροπλάνο στα χρώματα της συμμαχίας και στο μπροστινό μέρος του αεροσκάφους αναγράφει την αεροπορική εταιρεία, παράδειγμα Aegean, αυτό που είναι. Η Aegean, η ελληνική δική μας αεροπορική εταιρεία, έγινε μέλος της αστρικής συμμαχίας, της Star Alliance, το 2010 με τελετή, ειδική τελετή που έγινε, και περήφανη πλέον η Aegean προσχώρησε στην αστρική συμμαχία, δηλαδή στην συμμαχία των αστέρων, με άλλα λόγια στην Star Alliance. Γιατί η Aegean έχει ιστορικό πολύ καλής ασφάλειας των πτήσεων των αεροσκαφών της, δεν έχει σαφώς προβλήματα στο ενεργητικό της, είναι μια ασφαλής, πολύ ασφαλής αεροπορική εταιρεία, όπως και οι υπόλοιπες αεροπορικές εταιρείες οι οποίες έχουν προσχωρήσει στη συγκεκριμένη αστρική συμμαχία, τη συμμαχία των αστέρων, δηλαδή αεροπορικές εταιρείες αστέρια, που δεν έχουν δηλαδή
άσχημο ιστορικό στο παρελθόν. Αεροπορικές εταιρείες οι οποίες προσχωρούν στη συμμαχία και πλέον, όπως είπαμε στην αρχή, η συμμαχία απαριθμεί μέχρι αυτή τη στιγμή 26 διαφορετικές αεροπορικές εταιρείες από όλο τον κόσμο. Υπάρχουν προνόμια για τους επιβάτες, όπως προτεραιότητα στο check-in, μίλια που δίνονται και έχει προνόμια, οι επιβάτες έχουν προνόμια και άλλες διευκολύνσεις με τις αποσκευές κλπ. Είναι πολλά τα προνόμια που δίνει στο επιβατικό κοινό των αεροσκαφών, των εταιριών, των αεροπορικών εταιριών που έχουν προσχωρήσει στην Star Alliance, η συγκεκριμένη αστρική συμμαχία Star Alliance. Επομένως, πιστεύω ότι αυτά σας φάνηκαν χρήσιμα για τη συγκεκριμένη αεροπορική συμμαχία, ξαναλέω συμμαχία και όχι αεροπορική εταιρεία. Είναι μια αεροπορική συμμαχία στην οποία προσχωρούν αεροπορικές εταιρείες με καλό ιστορικό ασφάλειας των πτήσεών τους, δηλαδή χωρίς αεροπορικά δυστυχήματα, χωρίς σοβαρά προβλήματα. Την επόμενη φορά λοιπόν που επιβάτες που δεν γνωρίζουν θα δουν αντί της αγαπημένης τους αεροπορικής εταιρείας το λογότυπο της Star Alliance στο αεροσκάφος της αγαπημένης τους αεροπορικής εταιρείας την οποία έχουν επιλέξει για να ταξιδέψουν, να πραγματοποιήσουν την πτήση τους, θα πρέπει να νιώσουν υπερήφανοι και να είναι τιμή τους όπου η αεροπορική εταιρεία η οποία επέλεξαν έχει προσχωρήσει στην αστρική συμμαχία, στην Star Alliance, την συμμαχία των αστέρων, και να νιώθουν απόλυτα ασφαλείς και εξασφαλισμένοι ότι πετάνε με το προνόμιο η αεροπορική τους εταιρεία, όπως η Aegean εδώ η δικιά μας είναι ασφαλής αεροπορική εταιρεία και εξασφαλίζει την άνεση και την ασφάλεια των πτήσεων. Κωνσταντίνος Γεωργίου, Παρασκευή 28 Αυγούστου 2026.